Όταν ταιριάζουμε κρασί και φαγητό, ζητούμενο πάντοτε είναι η γευστική ισορροπία. Δηλαδή η δημιουργία ενός συνόλου, όπου τα δύο στοιχεία, φαγητό και κρασί, βρίσκονται σε απόλυτη αρμονία, επιδιώκοντας πάντοτε την αμφίδρομη μεταξύ τους σχέση, όπου το κρασί αναδεικνύει το φαγητό και αντίστροφα το φαγητό το κρασί, χωρίς το ένα να επικαλύπτει το άλλο. Πρώτος μας σταθμός, υψηλές προφές. Η ξηρή βραχίδα του συνεταιρισμού, ένα από τα 3 κρασιά με τις υψηλότερες πωλήσεις στην Ελλάδα και με τη μεγαλύτερη αναγνωσιμότητα. Ένα κρασί με φινέτσα, όπου τα φρουτώδη και ανθώδη αρώματα εκφράζονται πάρα πολύ εκλεπτισμένα. Το σταφύλι παραγωγής του προέρχεται από τους καλύτερους αμμιακούς αμπελώνες, ορεινούς, 800 έως 1000 μέτρα υψόμετρο, δομημένος σε ξερολιθιά υδροσυστική του οξύδα, με την οξύδα του σεβίτσε και τα φρουτώδη αρώματα, με τα φρουτώδη αρώματα των χυμών των εσπεριδοειδών, στο οποίο έχει μαριναριστεί και εντός εισαγωγικών ψηθεί το σεβίτσε. Γεια μας. Το Βαβέλο Ροζέ, ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα συνδυασμού γηγενών ποικιλιών του σαμιακού αμπελώνα, με συμμετοχή 60% αυγουστιάτη, 30% φωκιανό και 10% μοσχάτο. Αρωματικά σύνθετο, με αγριοκέρασε και λιμονανθούς να κυριαρχούν. Βέβαια, ρυθμιστής είναι το lime, το οποίο με καταπληκτικό τρόπο σβήνει τα υπολειμματικά σάκχαρα χωρίς να φαίνονται στο τέλος στην επίγευση. Το συνδυάζουμε με μπουγιαμπέσα. Η μπουγιαμπέσα είναι σούπα θαλασσινών, μεσογειακή, σε γαλλική εκδοχή. Και εδώ συνδυάζουμε την οξύδητα του υπέροχου αυγουστιάτη με την οξύδητα της ντομάτας και την αψάδα του σαφράν και του τσίλι. Και δημιουργείται ένας τέλειος συνδυασμός. Πάμε καλά. Λεμονανθή. Παρόλο που είναι 10% το μοσχάτο, φαίνεται. Φαίνεται. Το μοσχάτο, Ναι. ειδικά το μικρόργο, τα μοσχάτα είναι μια ολόκληρη οικογένεια. Ναι. Το λευκό μικρόργο μοσχάτο είναι η κορονίδα της οικογένειας των μοσχάτων. Κάθε χρόνο τιμάμε ξεχωριστά έναν από τους εμβληματικούς μας αμπελουργούς, φτιάχνοντας κρασί από το δικό τους αμπελοτόπιο. Το συγκεκριμένο κρασί είναι ήπια συνολογικής παρέμβασης, που σημαίνει ότι δεν γίνεται καμία προσθήκη χημικών ουσιών. Είναι ένα κρασί στην πιο αυγή του μορφή. Είναι εισοδείας του 2021 του κτήματος Βασιλείου, λίγο πιο πάνω από εδώ, περιοχή Προσήλια, 670 μέτρα υψόμετρο. Ένα κρασί το οποίο θα το συνδυάσουμε με γαρίδες και αβοκάντο. Συνδυάζουμε την κρεμόδι και βουτυρένια του υφή με τα αρώματα, τα βουτυρένια του αβοκάντο και μας δίνουν ένα σύνολο υπέροχο με το τόνο του τσίλι που έχει προσθέσει και ο σεφ. Μιλάμε για συνδυασμό ποιητικό και όχι γαστρονομικό. Αφιλτράριστο. Αρώματα δάσους, πεύκος, αφιλτράριστο, γιατί όπως ξέρουμε αφαιρούν αρώματα γεύσης και μετά ανοίγει με μπριός, με βουτυρένια αρώματα, με κίτρα και έντονα τα αρώματα των ζυμών. Έχει παλώσει μαζί με τις φίλες συνολάσπες για 1 χρόνο σε γαλλικό αυγό. Πολύ έντονα το πεύκο, πευκοβελώνες, δάσος. Τον τελευταίο καιρό, όλο και περισσότερος λόγος γίνεται για τα φυσικά κρασιά. Μια τάση που έχει παγιωθεί και στην ελληνική αγορά και θα τολμούσα να πω ότι το επόμενο διάστημα τι θα λάβει δυναμική. Μια δυναμική που πηγάζει από τις ανάγκες των ανθρώπων να καταναλώσουν τροφές χωρίς χημικά πρόσθετα, minimal treatment
πάντοτε με σεβασμό στο περιβάλλον και άλλωστε είναι και ο μοναδικός τρόπος αντιμετώπισης της κλιματικής αλλαγής που όλοι τόσο έντονα βιώνουμε τα τελευταία χρόνια. Είναι η εναλλακτική απάντηση στο μοντέλο που έχουν συνθέσει η παραγωγική αμπελουργία και η μαζική υνοπαραγωγή και φιλοδοξεί να εισάγει την έννοια του φυσικού του μη παρεμβατικού στο σύνολο της υνοποιητικής διαδικασίας και υνοπαραγωγικής διαδικασίας. Όχι μόνο δηλαδή στην καλλιέργεια του εδάφους και στις καλλιεργητικές φροντίδες, αλλά και πέρα από αυτά, και στην υνοποίηση και στην υνορίμανση και στην εμφιάλωση. Θα ρωτούσε κάποιος τι είναι φυσικό κρασί, ή native wine όπως το λένε οι Γάλλοι, ή raw wine όπως το αποκαλούν οι Αγγλοσάξονες. Φυσικό κρασί είναι το κρασί στην πιο αγνή του μορφή, όπως λέει και η Master of Wine Isabelle Lezeron. Στόχος μας είναι να εμφιαλώσουμε ένα προϊόν το οποίο είναι ζωντανό, γεμάτο από τη φυσιολογική μικροβιολογία που υπήρχε στο σταφύλι και όλη αυτή να μεταφερθεί αυτούσια μέσα στο μπουκάλι. Δηλαδή, η θεωρία για το φυσικό κρασί και η βάση για το φυσικό κρασί είναι ότι το αμπέλι, το περιβάλλον του, η υπόγεια και επίγεια η ζωή του είναι ένα σύνολο. Οποιαδήποτε παρέμβαση ανατρέπει τις ισορροπίες των συστατικών του στοιχείων. Ο συνεταιρισμός ΣΑΜΟ έκανε μια πολύ αξιόλογη προσπάθεια δημιουργίας ζωντανών αυθεντικών κρασιών σε μικρές και ποιοτικές παραγωγές. Μετέφερε τεχνογνωσία από τη Γαλλία, δει γαλλικά αυγά, όπως με ρωτήσατε προηγουμένως. Τι είναι τα γαλλικά αυγά? Τα γαλλικά αυγά είναι οβάλ, τσιμεντένιες δεξαμενές, με ελεγχόμενη θερμοκρασία και λόγω του οβάλ σχήματος δημιουργείται ένα-ένα ο μπατονάζ. Αυτή η κυκλική κίνηση στην φυσική ονομάζεται κίνηση Brown. Συγκρούονται τα σωματίδια, τα στερεά του κρασιού με τα μόρια του νερού. Αυτό γιατί το κάνουμε? Γιατί έχουμε τοποθετήσει τις φίνες υνολάσπες. Υπάρχουν δύο ειδών υνολάσπες. Είναι τα υπολοιματικά στοιχεία του σταφυλιού, τα οποία τα φερούμε αμέσως. Δεν θέλουμε να δώσουν στιφάδα στο κρασί μας. Υπάρχουν όμως και οι φίνες υνολάσπες, οι οποίες είναι ζυμομύκητες που έχουν πάθει αυτόλυση, έχουν διαχωριστεί σε πολυσακαρίδες και αμινοξέα. Αυτά θέλουμε να ενσωματωθούν στο κρασί και να μας δώσουν όλα τα αρωματικά του στοιχεία και ο μόνος τρόπος είναι μέσα από τον μπατονάζ, την ανάδευση δηλαδή, να ενσωματωθούν. Για ένα δεύτερο λόγο, στην εσωτερική επιφάνεια του τσιμέντου υπάρχουν χιλιάδες θύλακες, οι οποίοι έχουν εγκλωβίσει οξυγόνο, γίνεται μία μικρооξυγόνηση του κρασιού που ενισχύει το αρωματικό δυναμικό του. Και το παχύ τείχος του τσιμέντου, το οποίο δρά ως θερμομονωτικό. Το συγκεκριμένο κρασί ονομάζεται άθικτος ίνος. Είναι μια ονομασία ομπρέλα για τρία διαφορετικά κρασιά, όπου αντανακλάται το μικροτερουάρ της Σάμου και η αυθεντικότητα του τόπου. Προέρχεται από ο άθικτος ίνος προφήτης προέρχεται από ένα αμπελώνα με νότια έκθεση, 450 μέτρα υψόμετρο, με έντονα τα αρωματικά χαρακτηριστικά των εσπεριδοειδών, του κίτρου, αλλά και των ζυμών, διότι έχει παλαιώσει με τις φίνες υνολάσπες και με τους ζυμομύκητες. Συνοδεύει εξαιρετικά γαρίδες και όλα τα μαλάκια και θα τα δοκιμάσουμε στο επόμενο με τραχανότο και γαρίδες. Είναι ένα κρασί το οποίο προέρχεται από βιολογικούς αμπελώνες και βιοδυναμικούς. Δεν έχει προσθεθεί καμία υνολογική ουσία και δεν έχει καμία υνολογική κατεργασία. Δηλαδή, στην ουσία, ο υνολόγος, το μόνο που έχει στα χέρια του ως όπλο είναι η ψήξη. Αυξομειώνει τις διαδικασίες μέσα από την ψήξη, γιατί είναι σε χώρους ελεγχόμενης θερμοκρασίας. Και το συγκεκριμένο κρασί, λόγω ότι δεν έχει προσθήκη οδών, πρέπει να παραμείνει σε χώρους ελεγχόμενης θερμοκρασίας. Όταν φιλτράρετε ένα κρασί και κολλάρετε, γίνεται κατακράτηση στοιχείων αρωματικών. Και όταν γίνεται το κολλάρισμα, γίνεται καταβήθηση. Δηλαδή, στην ουσία, κάποιες άλλες
χημικές ουσίες δεσμεύουν αρωματικά στοιχεία. Γι' αυτό το λόγο έχουμε έντονη πολυπλοκότητα και έντονα τα αρωματικά στοιχεία του κρασιού. Ερημίτης, άφικτος ίνος ερημίτης. Πρόκειται για ένα orange wine, το οποίο έχει εινοποιηθεί με ολόκληρες τις ρόγες μέσα σε αμφορέα. Οι κάτω ρόγες έχουν σπάσει, έχει χυθεί ο χυμός, έχει ξεκινήσει η ζύμωση και έχει μεταφερθεί ενδοκυταρικά προς τις πάνω ρόγες. Μετά έχει μεταφερθεί σε γαλλικό αυγό, όπου έχει παλαιώσει μαζί με τις φίνες ενολάσπες για 12 μήνες και 6 μήνες σε αυστριακό βαρέλι ξύλινο. Γι' αυτό διακρίνουμε και το ξύλινο μέρος και τα τανικά στοιχεία λόγω της ανθρακικής αναεροβίωσης και το λόγο αυτό θα το συνδυάσουμε με λιπαρότητα. Την τανικότητα τη συνδυάζουμε με λιπαρότητα, με ένα σουβί ταρνιού, το οποίο θα μας δώσει ένα εξαιρετικό σύνολο. Πρέπει να πούμε ότι το κρασί αυτό είναι βιοδυναμικής καλλιέργειας. Η βιοδυναμική καλλιέργεια πηγαίνει ένα βήμα πιο πέρα από τη βιολογική. Αντιλαμβάνεται και αντιμετωπίζει τη φύση ολιστικά. Θεωρεί ότι κάθε φυτό είναι μέρος ενός συμπαντικού συνόλου, όπου αλληλεπηρεάζεται και επιδρά και επηρεάζεται από γήινες και εξωγενείς δυνάμεις. Οι εξωγενείς δυνάμεις είναι η κοσμική ακτινοβολία, ηλιακές εκλάμψεις, τα βαρυτικά μαγνητικά πεδία και οι καλλιεργητές και ο συγκεκριμένος καλλιεργητής που είναι ο Σταμάτης ο Σταθινής. Οι καλλιεργητικές φροντίδες που γίνονται σε 4/4 του σεληνιακού κύκλου, δηλαδή όταν υπάρχει πανσέλινος δεν μπορούμε να βλαστοκόψουμε, γιατί όπως έλεγαν οι παλιοί αγρότες, όταν η σελήνη είναι γεμάτη, το φεγγάρι είναι γεμάτο, η γη εκπνέει, που σημαίνει ότι οι χυμοί πηγαίνουν προς τα άκρα, προς τους βλαστούς, και όταν χάνεται το φεγγάρι, η σελήνη εισπνέει. Γίνεται φυτοπροστασία μέσα από εκχυλίσματα βοτάνων. Ένα εξαιρετικό φυτοπροστατευτικό είναι το εκχύλισμα άγριας μέντας ή της τσουκνίδας και η λίπανση γίνεται με κομπόστ, δηλαδή θρηματισμένα κλαδιά, φύλλα και φρούτα, τα οποία έχουν αλλάξει pH μέσα από την καλλιέργεια των γεωσκολίκων. Γεωσκόλικες δίπλα σε κάθε φυτό, σε κάθε αμπέλι, ανοίγεται μία τρύπα, μπαίνουν μέσα για να γίνεται κουμοποίηση του χώματος. Με αυτόν τον τρόπο μεταφέρονται τα ιχνεστοιχεία πιο γρήγορα μέσα στο φυτό. Είναι μία ολόκληρη διαδικασία που για μένα κάνει τη διαφορά και κάνει ένα εξαιρετικό κρασί, πολύπλοκο, με μελωμένα αρώματα, γήινο και με τα τανικά στοιχεία που θα συνδέσουμε με το επόμενο γεύμα μας. Ο άνθρωπος αυτός είναι ταγμένος. Όχι, ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν ηλεκτρονικός. Όταν ήταν στο απόγειο τα ηλεκτρονικά, τα παράτησε. Λέει, εγώ δεν θέλω αυτό, πάω και στείλτε. Είχε ένα μπελόνα 20 στρέμματα, τον έφτιαξε και τον έκανε βιοδυναμικό. Κοιτάζει τα άστρα, έχει μετρητές που μετράνε την κοσμική ακτινοβολία. Γιατί μετράει την κοσμική ακτινοβολία? Γιατί η κοσμική ακτινοβολία τι είναι, γράφει. Η κοσμική ακτινοβολία είναι ροή φωτονίων και φορτισμένων σωματιδίων. Είτε είναι από ηλιακή έκλαμψη, είτε από κοσμική ροή, μετρά, και αν έχουμε υψηλή ροή κοσμικής ακτινοβολίας, μετριάζει το θείο, το θιάφι, που θα βάλει πάνω στα φύλλα. Βάζει περισσότερο ζεόλιθο. Ο ζεόλιθος λειτουργεί σαν μικροφίλτρο, φιλτράρει. Το βράδυ όμως, στη διάρκεια της νύχτας, κρατάει και την υγρασία, την οποία την αποδίδει πίσω στο φυτό, ευεργετώντας το φυτό κατά τη διάρκεια της ημέρας. Και αυτό κάνει σημαντική διαφορά. 2 γραμμάρια πολυματικά σάκχαρα ανά λίτρο, μελωμένα αρώματα, καρύδι, ιωδιούχες νότες και γήινα. Δηλαδή έχει μεταφερθεί, ή θα μπορούσα να πω, έχει σμιλεύσει το περιβάλλον τα χαρακτηριστικά του κρασιού. Και αυτό κάνει τη διαφορά.
άφτικτος ίνος βουνίτης. Ορεινός αμπελώνας, 1100 μέτρα υψόμετρο, αντίξωες καιρικές συνθήκες, όξινο έδαφος, άγωνο έδαφος. Όλα αυτά έχουν μεταφερθεί μέσα στο κρασί και μας έχουν δώσει ένα κρασί με ιδιαίτερα αρώματα, πρωτεύοντα του κίτρου και του καβολισμένου αμύγδαλου και μία οξύτητα καταπληκτική. Αυτή την οξύτητα τη συνδυάζουμε με το φρικασέ συναγρίδας. Οξύτητα με οξύτητα. Αν παρακολουθήσατε προηγουμένως, έγινε το σερβίρισμα σε καράφα, διότι υπάρχουν αναγωγικά. Τα αναγωγικά τι είναι? Είναι κάποιες ουσίες οι οποίες ονομάζονται μερκαπτάνες, δηλαδή είναι κάποιες ενώσεις θείου και υδρογόνου. Αυτό συμβαίνει όταν είναι ερμητικά κλειστή η δεξαμενή, όπου δεν υπάρχει οξυγόνο, ενώνεται το υδρογόνο του νερού με το θειώδες ως παράγωγο της ζύμωσης και δημιουργούν αυτό το κέλυφος, το οποίο στην ουσία θωρακίζει αρωματικά το κρασί μας. Μόλις έρθει σε επαφή με τον ατμοσφαιρικό αέρα, θρηματίζεται και αναδεικνύει όλα τα πρικιά του κρασιού αυτούσια και αυθεντικά. Αυτό που κάνει τη διαφορά στο συγκεκριμένο κρασί είναι τα αρώματα στη μύτη, τα έντονα, τα οποία είναι καβουρδισμένα αμύγδαλα, κύτρα και μετά στις παριές η οξύτητα, η υψηλή που προέρχεται από το όξινο έδαφος, το άγωνο του ορεινού αμπελώνα. Σκέφτηκαν οι δύο κοσμήτηρες του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Τους μετέφερα στο εινοπείο, το μικρό το οποίο έχουμε κάνει μέσα στο μεγάλο εινοπείο, με τα γαλλικά αυγά, τους αμφουρείς και τα αυστριακά βαρέλια. Τους έκανα παρουσίαση στον άνθρωπο ίνο. Αυτό το άφησα τελευταίο λόγω των αναγωγικών, γιατί το είχα βάλει σε καράφα. Ήπιαν τα δυο πρώτα τον προφίλη, τον ερημίτη, είπαν όντως είναι εξαιρετικά κρασιά. Όταν ήρθαμε στο βουνίτη και του σερβίρισα από την καράφα, ο κοσμήτωρας της Σορβόνης μου έμπληξε. Λέω, προφανώς δεν του άρεσε. Και μου λέει, είναι ένα καταπληκτικό κρασί, είναι ένα μοναδικό προϊόν. Λέω, κύριε καθηγητά, ορίστε μου, τι σημαίνει μοναδικότητα σε κάποιο προϊόν? Μου λέει, είναι ελάχιστα στον κόσμο. Είναι αυτά που σε συνδέουν από την ηλική υπόσταση στην υψηλή ανάταση και εφορία. Και το συγκεκριμένο προϊόν ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Το άλλο λευκό, η γεωπελαγίτικη άβρα ευεργετεί το χαρισματικό μουσκάτο και μας δίνει ένα έντονα φρουτώδες αποτέλεσμα με βελούδινη γεύση και καταπληκτική οξύτητα. Το συγκεκριμένο κρασί το συνδυάζουμε με λιπαρά γαλλικά τυριά, ώστε το λιπαρό του σώμα να έρθει σε απόλυτη ισορροπία. Διακαής πόθος του συνεταιρισμού εδώ και χρόνια ήταν να δημιουργήσει ένα κρασί κοινής ευρείας αποδοχής, το οποίο θα είναι αρωματικό όσο χρειάζεται, γλυκό και ξηρό όσο πρέπει. Και πιστεύω ότι το κατάφερε απόλυτα. Είναι πολύ σημαντικό. Και αφήγημα το οποίο δεν έχει διαδοθεί και δεν έχει αφοσιωθεί. Όχι, αυτό προσπαθώ να επικοινωνήσω. Δηλαδή δεν είναι μόνο το προϊόν που προωθείς ένα προϊόν. Όλη την ιστορία. Όλη την ιστορία. Και δεν πλάθεται μια ιστορία τύπου σκατσόχυρος. Όχι. Ήπιαν ένα βράδυ και κάποιοι στους φίλους πήγαν και δεν το σκατσόχυρο και λέει εντάξει, Είναι κάτι που. Όχι, είναι κάτι το οποίο είναι. Και είναι μέσα στην κουλτούρα του Σαμιώτη. Είναι μέσα στην κουλτούρα, μέσα στο DNA μας. Και απ' την άλλη, λες, ας πούμε, ιδιωτική ετικέτα. Okay. Αλλά μια ιδιωτική ετικέτα που σφετερίζεται την ιστορία των 3.000 ετών και αν μη τι άλλο, των 90 ετών του συνεταιρισμού. Γιατί ο συνεταιρισμός είναι αυτός που είναι ο πρώτος, ο οποίος είναι το πρώτο προϊόν στην Ελλάδα που έχει ονομασία προέλευση, προστατευόμενη ονομασία προέλευση το 1970, όταν τα άλλα προϊόντα της Ελλάδος, τα άλλα εινοπία, δεν ξέρουν καν τι μπορεί να σημαίνει αυτό. Και τα προϊόντα τα οποία μπορούν να ονομάζονται μόνο Σάμος. Ναι. Σάμος Grand Cru, Σάμος Νέκταρ, Σάμος Άνθεμις, Σάμος Βαντού. Είναι προνόμιο λόγω της ποιότητας. Διότι αν ένα μπουκάλι κρασί το βγάλει ο συνεταιρισμός
Δεν βάλει κανένα όνομα, καμία ετικέτα, καμία ένδειξη. Βάλει μόνο τη λέξη Σάμος. Μπορεί να κυκλοφορεί το όνομα Σάμος σε όλες τις αγορές διεθνώς. Αυτό όμως δεν είναι μια κληρονομιά που τη βρήκαμε. Είναι μια κληρονομιά που τη δημιουργήσαμε και την παίρνουμε και την πάμε παραπάνω. Δηλαδή, παίρνουμε σήμερα το Σάμος, αυτή την ποιότητα που σου δείξω τίτλο σήμερα και λέμε που θα μπορούσαμε να έχουμε μείνει στην πεπατημένη, να έχουμε 4 ξηρά, 4 γλυκά, 2 ημίξηρα, τελειώσαμε. Και είμαστε μια χαρά και παίρνουμε τα βραβεία μας, είδες προηγουμένως, το Βαβέλ, βραβείο Διαμαντένιο, ανώτατη διάκριση διεθνώς. Θα μπορούσαμε να έχουμε μείνει εκεί. Δεν εφησυχάζουμε, προχωράμε σε καινοτόμους και νέους συνοποιητικούς δρόμους. Και αυτό κάνει τη διαφορά στο συνεταιρισμό. Η εξέλιξη που θα φέρει παραπάνω. Και άλλο ένα στοιχείο που είναι πολύ βασικό γιατί κάνει διαφορετικό και το κρασί μας είναι ότι αυτό το κρασί βασίζεται στο μόχθο του καλλιεργητή. Και επειδή στη Σάμο δεν υπάρχουν κατ' επάγγελμα πολλοί καλλιεργητές, είναι η ταυτότητα του Σαμιώτη που ό,τι και δουλειά και να κάνει, το πατρογονικό αμπελάκι δεν το εγκαταλείπει. Το θεωρεί ως πρίκα. Ως πρίκα που πρέπει να παρακαταθήκη για τα παιδιά. Παρακαταθήκη πρίκα που πρέπει να το πάει ένα βήμα παραπέρα. Έτσι, ναι. Και ως σημείο αναγνώρισης. Και του κόπου του, αλλά και του κόπου που έκαναν οι παππούδες, οι προπαππούδες, οι γενιές, οι προηγούμενες, γιατί αυτά δεν ήταν χτισμένα. Δεν υπήρχαν οι αναβαθμίδες. Ό,τι μας έλεγε σήμερα. Χρειάστηκαν χιλιάδες εργατόρες για να δημιουργηθούν όλοι αυτοί οι πέτρινοι αμπελώνες της ξερολιθιάς. Και ξεκίνησαν από το 1574 και μετά. Όταν επικίστηκε πλέον η Σάμος. Ναι. Όλες οι πλαγιές έγιναν αναβαθμίδες γιατί δεν υπήρχε ελεύθερο. Και ο άνθρωπος έπρεπε να καλλιεργήσει για να τραφεί. Οπότε λοιπόν αυτόν τον κόπο δεν τον εγκαταλείπει εύκολα. Και έρχεται ο συνεταιρισμός και παίρνει αυτόν τον κόπο και τον κάνει ένα πολύ ιδιαίτερο κρασί. Αλλά κάνει και βήματα καινοτομίας, εξυγχρονισμού, περιβαλλοντικής προσέγγισης. Και το σημαντικότερο όλων είναι ότι ο συνεταιρισμός διαφημίζει το νησί της Σάμου στα πέρατα της γης. Δηλαδή, όπου και να πας, βλέπεις Σάμος. Μέσα από το Σάμος κρασί διαφημίζεται αυτός ο τόπος. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν γνώριζαν τη Σάμο και μέσα από το κρασί επισκέφτηκαν τη Σάμο. Έτσι είναι. Γιατί η Σάμος όπου και αν έχουμε πάει, σε όποια έκθεση, σε όποιο διαγωνισμό, όπου και αν έχουμε βρεθεί, σε όποια μέρη του κόσμου, τη Σάμο την ξέρουν για 2 λόγους. Τον Πυθαγόρα, το μεγάλο φιλόσοφο και μαθηματικό, και το σαμιώτικο κρασί. 2 στοιχεία έχει αυτός ο τρόπος. Και τα 2 στοιχεία συνδυάζονται. Και άλλωστε λένε ότι ο Πυθαγόρας έφτιαξε τη δίκαια κούπα ακριβώς για να διδάξει στους μαθητές του τη ισονομία, μόνο και μόνο για να τους πει ότι ούτε μια σταγόνα παραπάνω από κρασί μέσα σε αυτή την κούπα. Μία σταγόνα παραπάνω χύνει όλο το περιεχόμενο. Η ουσία της φιλοσοφίας παν μέτρων άριστον. Ναι, ναι. Και οι διαγρότες οι δικοί μας, από ό,τι είδαμε αυτές τις μέρες που κάνουν όλη αυτή την εργασία, στηρίζονται πάνω σε αυτό, στη μεταχρονολογημένη ικανοποίηση. Έρχομαι σήμερα, σκαλίζω, φυτεύω, διορθώνω, είμαι κάθε μέρα στο αμπέλι, το καλημερίζομαι με μια καλλιεργήτρια. Το καλημερίζουμε το αμπέλι στη Σάμο. Δηλαδή, κάθε μέρα είμαστε εκεί, του λέμε καλημέρα. Για να έρθει μετά, να δει αυτό το προϊόν, να καταλήγει με τον τρίχο και να γίνεται ένα τέτοιο κρασί. Πολυβραβευμένο, χρυσοπίκλητο και διαμαντοπίκλητο. Κάτσαμε και μετρήσαμε πριν 2 χρόνια πόσα βραβεία είχε ο συνεταιρισμός. 937 χρυσά, διπλά χρυσά, διαμαντένια βραβεία, 17 πέρυσι και ήδη φέτος έχουμε μπει στην Ξεκινάμε το πρώτο χρυσό και πάμε, δηλαδή κοντεύουμε τα 1000 βραβεία. Δεν είναι τυχαίο. Και άντε πέσει το γλυκό κρασί που είναι ονομαστό διεθνώς και έχει και μια ταυτότητα που σχετίζεται με τη Σάμο. Αλλά όταν βλέπουμε ότι παίρνει το μοσχάτο του άσπρου, διαμαντένιο βραβείο, στο Μονακό, υψηλές κορφές, διαμαντένιο βραβείο και ανώτατη διάκριση, admirable διάκριση, το Βαβέλ το λευκό, διαμαντένιο. Αυτό κάτι σημαίνει. Σημαίνει 10 χρόνια και βάλε τώρα που παίρνει βραβεία συνέχεια. Σημαίνει ότι το σαμιώτικο κρασί είναι μια βαριά φανέλα της ελληνικής ενοποίησης. Και όπως το αποκαλώ πάντοτε, είναι η Rolls Royce του ελληνικού κρασιού. Και εκεί καταλήγουμε. Για να κατανοήσουμε καλύτερα τις συνοποιητικές διαφορές, πρέπει να γνωρίζουμε κάποια βασικά στοιχεία της συνοποίησης. Περιγραμματικά, το πώς λειτουργεί ο μηχανισμός της ζύμωσης. Οι ζυμομύκητες που βρίσκονται στο φυλλό του σταφυλιού, κατά την έκρηψη, στην παραπρέψη ήρονται μέσα στο μούστο. Και τι συμβαίνει?
μετατρέπουν τα φυσικά σάκχαρα του σταφυλιού σε θηλυκή αλκοόλη, διοξείδιο του άνθρακα και κάποια άλλα υποπροϊόντα. Όταν θέλουμε όμως να φτιάξουμε γλυκό κρασί, εμείς δεν θέλουμε να συμβεί αυτό. Στα βάντε λικέρ ή στα φυσικώς με όμικρον γλυκής γίνεται ρήψη εθιλικής αλκοόλης αμπελογενικής προέλευσης, ώστε να αδρανοποιηθούν οι ζυμομύκητες, να σταματήσουν αυτή τη διαδικασία και να έχουμε ατόφια τα φυσικά σάκχαρα του σταφυλιού και όλα τα αρωματικά στοιχεία, χωρίς να έχουν μετατραπεί σε ξηρό κρασί. Το συγκεκριμένο, το Samos Grand Cru, πρόκειται για ένα μερικώς ενισχυμένο κρασί ή μουτάζ, όπως τα αποκαλούν οι Γάλλοι. Έχει γίνει η ρήψη της εθιλικής αλκοόλης στα μέσα της ζύμωσης, δηλαδή έχουν κάψει κάποιες σάκχαρα ζυμομύκητες, γι' αυτό το λόγο έχουμε και τα λιγότερα υπολειμματικά στοιχεία, 130 γραμμάρια ανά λίτρο, 15 αλκοολικούς βαθμούς, διότι έχει γίνει η ρήψη της εθιλικής αλκοόλης, με περιορισμό στη στρεμματική απόδοση, 530 κιλά ανά στρέμμα, που σημαίνει ένα προϊόν υψηλής ποιότητας, έχει έντονα τα φρουτώδη αρώματα, τη μαρμελάδα βερίκοκου, την οποία θα τη συνδυάσουμε με το κρέμ μπρουλέ, την καμένη καφέ, σάκχαρη, που θα μας δώσει όλη την πολυπλοκότητα και θα τη συνδυάσουμε και θα ταιριάσει ακέραια με το συγκεκριμένο κρασί. Μία δεύτερη εκδοχή θα ήταν να συνδυαστεί με ροκφόρ ή με ώριμες γραβιέρες. Θα περάσουμε στην αντίθεση του αρνηρό με το γλυκό. Οι βασικοί κανόνες δεν είναι μόνο τα ομοειδή, αλλά είναι και μέσα από τις αντιθέσεις και τις εξαιρέσεις. Πάμε στο γλυκό και στο αλμυρό. Ένα ωραίο πιάτο με foie gras και κιδόνι πάστα μαρμελάδα ή με μια ωραία παρασκευή η οποία θα έχει ως βάση το ροκφόρ. Και η επιτομή το κρέμ μπρουλέ. Νέκταρ, νέκης και τύρο, νικώντας το θάνατο. Το κρασί των αθάνατων θεών του Ολύμπου. Ή αλλιώς φυσικός με ωμέγα, φυσικός γλυκής, που σημαίνει ότι έχουμε λιάσει τα σταφύλια 7-8 ημέρες. Μας έχουν δώσει ένα μούστο πλούσιο σε σάκχαρα, ώστε οι ζυμομύκητες να μετατρέψουν κάποια σε εθιλική αλκοόλη και κάποια στιγμή να σταματήσει η ζύμωση στους 14 αλκοολικούς βαθμούς, 150 γραμμάρια υπολειμματικά σάκχαρα και να παλαιώσει 6 χρόνια σε δρύινο βαρέλι. Συνδυάζουμε την παλαιότητα με την παλαιότητα του προσούτου, την ορίμανση του προσούτου και την επίγευση, τη μακρά των ξηρών σίκων με τα ξηρά σίκα που συνοδεύουν το προσούτο ως συνοδευτικό του επιδόρπιου ίνου. Ένα συνδυασμό που εγώ θα τον αποκαλούσα όχι απλά γαστρονομικό, αλλά ποιητικό. Είναι ένας επιδόρπιος ίνος πολύ συχνά επιχειρηματίες το προτιμούν για να κλείνουν μοναδικά τα επαγγελματικά τους δείπνα με ένα πουρο ή στο τέλος ενός δυνατού γεύματος συντύπου και αντέχει να σταθεί δίπλα σε πολύ δυνατά επιδόρπια της ελληνικής αλλά και της διεθνούς γαστρονομίας. Ασαντέ. Είναι μπουκάλι το οποίο η πρώτη που το βγάλανε ήταν η Goldstein Γαλάνης επί ηγεμονίας. Φαντάζομαι ότι το Μουσείο Ίνου ήταν το εινοποιείο, ο χώρος δηλαδή η ταβέρνα, το εινοποιείο Goldstein Γαλάνης. Δηλαδή μιλάμε για ένα θεό που τον πήρε ο συνεταιρισμός από αυτό το μπουκάλι της ηγεμονίας και το έκανε ξανά ένα καινούριο μοναδικό προϊόν. Σάμος 1963. Επιβεβαιώνει απόλυτα τον Αμερικανό συγγραφέα Νόσιτερ, που τι λέει, ότι το κρασί είναι το σημείο που τέμνονται οι γεωργοί με τον ανθρώπινο πολιτισμό. Είναι ένα είδος υγρής μνήμης της ανθρωπότητας, καθώς ενσαρκώνει την ιστορία του τόπου παραγωγής, αλλά και των ανθρώπων.
Και το συγκεκριμένο κρασί είναι ένα κομμάτι της ελληνικής ιστορίας, αφού μας ταξιδεύει πίσω στον χρόνο, ανασύρει μνήμες, γεύσεις και αρώματα του σεμιακού αμπελούνα της δεκαετίας του 60. Είναι ένα καταπληκτικό κρασί, το συνδυάζουμε με σοκολάτα και θα σας πω και μια προσωπική εμπειρία που είχαμε το συγχωρεμένο το Βασίλη του Κουρτάκη, ο οποίος όταν έβλεπε ένα παλαιωμένο VDL σηκωνόταν πάνω για να τιμήσει τη Σάμο και το κρασί και έλεγε ότι αυτό συνοδεύεται μόνο με σοκολάτα. Το ίδιο και η κυρία Κουράκου, η οποία είναι η επιτομή της συνολογίας της Ελλάδος, που έλεγε δεν μπορεί το VDL παλαιωμένο να συνοδεύεται κάτι άλλο. Μόνο με τη σοκολάτα. Αυτά ως βιώματα. Να πούμε λίγο για την ιστορία που συνοδεύει αυτό το κρασί. Η χρονιά 1963, η προηγούμενη, ονομάστηκε για την Ευρώπη χρονιά των Πάγων. Φανταστείτε ότι ακόμα και στη Σάμο ρίχνονταν με αεροπλάνα βοήθεια στους κατοίκους ορεινών περιοχών, γιατί δεν μπορούσαν να τραφούν. Μιλάμε για ένα πολύ σκληρό χειμώνα. Βέβαια, η χρονιά του 1963 συνοδεύεται και από μια σειρά σημαντικών γεγονότων της διεθνούς ιστορίας. Είναι η χρονιά που γίνεται το Μαραθώνιος της Αθήνας, όπου συμμετέχει ο τότε βουλευτής ο Γρηγόρης Λαμπράκης, τον οποίο την ίδια χρονιά δολοφονούν, τον Ιούλιο. Είναι η χρονιά που ο Κέννεντι απευθύνει τον ιστορικό λόγο Ich bin in Berliner. Είναι η χρονιά που εδραιώνεται και γίνονται τα εγγένεια εδώ στη Σάμου του αεροδρομίου. Είναι η χρονιά που δολοφονείται τον Νοέμβριο ο Κέννεντι. Είναι επίσης η χρονιά που ο Λούθερ Κίνγκ εκφωνεί εκείνο τον σημαντικό λόγο. Είναι μια χρονιά λοιπόν πολύ σημαντικών γεγονότων. Το κυριότερο είναι ότι εκείνη τη χρονιά των Πάγων διαδέχεται μια ήπια άνοιξη. Έχουμε μια πάρα πολύ καλή παραγωγή, την καλύτερη ίσως της 20ετίας. Την καλύτερη αμπελουργική χρονιά της τελευταίας 50ετίας. Θα μπορούσε να πει κανείς, οπότε εκεί βγαίνει αυτό το μοναδικό προϊόν, το οποίο σαν την ωραία κοιμωμένη περίμενε 60 ολόκληρα χρόνια για να μπει μέσα αυτό το μπουκάλι, σε ένα εμβληματικό μπουκάλι με το θεό της ηγεμονίας της Σάμου και να φτάσει στην κατανάλωση μέσα από μια συλλεκτική φιάλη και σε περιορισμένο αριθμό. Το επιτρέπεις. Πάμε άλλα. Τα αρώματα που αναδύονται από αυτό το μοναδικό σε ποιότητα κρασί, θα τα δοκιμάσετε, θα γευτείτε. Έχει μια γνωστή πολυπλοκότητα του σαμιώτικου μοσχάτου, αλλά τα αρώματά του είναι μοναδικά, το ίδιο και η ποιότητά του. Και όπου και αν το έχουν δοκιμάσει οι νογνώστες, μιλούν για αυτή τη μοναδική του γεύση που το παραπέμπει σε υψηλής ποιότητας. Μιλάμε για βομβαρδισμό αρωμάτων, καβουριζμένος κόκκος καφέ, κακάο, μέλι, πετιμέζι, κερίτρα, σταφίδα και μακρά επίγευση σίπου. Και πάρα πολλά ροζ πιπέρια. Και ο συνδυασμός που γίνεται με τη σοκολάτα είναι μέσα τα ροζ πιπέρια. Εμένα μου βγάζει και μια ελαφρά χυτρόδη αίσθηση, σαν από μαρμελάδα μανταρινιού.